Τι έχετε γειτόνισσα, συμβαίνει τίποτε? Τι να συμβαίνει, καπετάνισσα? Συμβαίνει τίποτα γειτόνισσες? Όχι, όχι. Ακούστε εδώ, εμένα δεν με κοροϊδεύει κανένα. Ακούστε εδώ, εμένα δεν με κοροϊδεύει κανένας. Σας ξέρω εγώ. Σας ξέρω καλά εγώ. Αφήστε τώρα τις ψευτιές, δεν με γελάτε εμένα. Πέστε μου γρήγορα. Πες μου, μωρή Λενιό, τι συμβαίνει, έχετε τέτοια μούτρα? Τι λέει? Άκου εδώ, εμένα δεν με κοροϊδεύει κανένας, ακούς? Εσένα ρώτησα, δεν ρώτησα τις άλλες. Είπα, λέγε. Καπετάνισσα, παράτε. Δεν ξέρει αυτής. Θα σου πω εγώ, καπετάνισσα. Λέγε, ωρι Φρόσο, εγώ στάθηκα σαν μάνα για σας. Εμένα, ωρι μου, κρύβεται τη συλλογή σας. Λέγε λοιπόν, κάτσε, καπετάνισσα. Θα σου πω. Χαρά στις χείρες και στις μιές της ομορφιάς, χαρά και στις χειράδες. Θα τους κρεμάσουμε τους σκύλους, τις γάτες, τις πάπιες, τα κόκκινα ποδήλια. Γιαννιό, σήκασε, είπα! Τα κόκκινα ποδήλια της γάτες. Είπα, σήκασε, θέλεις να φας τίποτε? Πού γύρναγες πάλι σαν αέριο, κατακαημένε? Θα τους κρεμάσουμε τους σκύλους, τις... Καθίσατε καλησπέρα! Πήρα μια τροπάρα! τους σκύλους, τις γάτες. Παραδόστε, ο Θεός ξέρει τι αμαρτύρει. Δεν θα γέρσε, είναι ευτυχισμένο. Δεν ξέρει, δεν νιώθει. Αλίμενος εμάς που έχουμε το μυαλό, που έχουμε λογικό και βλέπουμε τι συμβαίνει γύρω μας. Οι τρελοί είναι αγαπημένοι του Θεού, ευτυχισμένοι μέσα στην τρέλα. Αλήθεια, πώς βρέθηκε εδώ ο Γενιός? Από ό,τι ξέρω δεν είναι από τα μέρη μας ψέματα. Κανείς δεν ξέρει από πού κρατάει σκούφια του. Λες και τον άφησε πολύ στον τόπο. Έλα μπροστά, καπετάνισσα. Λένε πως είναι από κάποιο νησί, από τα Εφτάνησα νομίζω. Ούτε μόνος έχει, ούτε κανένας από τον κόσμο. Έτσι πήγα, σαν την άδικη κατά. Το μόνο που θέλει είναι ένα κομμάτι ψωμί. Κι όλο τραγουδάει. Δεν σας φάνηκε παράδειγμα να μην τραγουδάει? Έλα τώρα κι εσύ. Από τρελό, τι περιμένεις? Μουλάδες, τι άλλο? Όμως και οι Τούρκοι ακόμη τον αγαπάνε. Η τρέλα είναι ιερή αρρώστια στη θρησκεία τους. Σέβονται τους τρελούς. Εδώ που τα λέμε, αυτός ο Γενιός κοροϊδεύει. Ώρες. Πιστεύεις πως το κάνει επίτηδες? Μη σκιάζεστε, δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Να σπάσουμε την πόρτα, ρε Γενιός! Καλά, ερχόμαστε. Κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά, κάτι μου κρύβεται. Τι πράγματα είναι τούτα που λες, αγά? Τι πράγματα είναι τούτα που λες, αγά? Ντροπής, δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Δεν μας αφήσατε να έχουμε και τίποτε. Μάσεψε τη λόγια του, μάσεψε τη γλώσσα σου, ρε γυναίκα. Πολλά λες, πολλά. Και εσύ πολλά κάνεις. Τέτοια ώρα τι γυρεύετε σε ξένα σπίτια. Έρημες γυναίκες είμαστε. Δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε, σου λέω. Μείνεις τόσο άρεσε και καυγά. Τρέχει η γλώσσα σου πολύ και δεν θα σε βγάλει σε καλό. Και εσείς ρε γυναίκες, τέτοια ώρα τι γυρεύετε εδώ? Σπίτια δεν έχετε? Γειτόνισσες, είμαστε μαζές και είπαμε να κάνουμε κομμάτι της κατροπιάς στην καπετάνισσα. Οι γυναίκες είναι δικοί μου άνθρωποι. Είπα άδικα ψάχνουν οι γενναίοι σου. Δεν υπάρχει τίποτα για να κρύψουν. Στο καλό. Θα τους κρεμάσουμε τους σκύλους, τις Πίσω ρε, αφήστε το Γιαννιό στην τρέλα του και πάστε την ησυχία μας. Μάζεψε αυτό το κορμογιάρο που μπροστά μου. Και εσύ καπετάνισσα, σκέψου καλά
μεγάλο προφήτη. Να το μεγάλο προφήτη μας. Θα σε περάσει στο σουφλί. Μάζεψε τη φαμαϊκού γλωσσά σου. Μου λόγα τώρα. Πού είναι ο Καπτατζάνης με τα παλικάρια. Τελευταία τον είδαμε στο διάσημο με κάτι βρωμοκιαούριδες. Άκουγα. Εσύ δεν ξέρεις. Γυναίκα του είσαι. Άκουγα. Διαφετεύεις τη λευτεριά μας με τρόπο άτιμο. Όχι όμως και την καρδιά μας, έτσι. Ο Καπτατζάνης μπορεί να είναι άντρας μου και το έχω για τιμή και περηφάνεια. Όμως δεν ξέρω. Δεν είμαι εγώ από τις γυναικούλες που τρέχει πίσω του. Όπου κι αν είναι καλά. Και έχει την ευχή του Θεού. Αυτό. Τίποτα άλλο. Καλά, όρη. Θα το βρούμε. Θα σου φέρουμε το κουφάρι που να το μυρολογήσεις. Βάλ' το καλά αυτό στο ξεροκεφάλαιο. Πάμε. Πάρε το σπαθί σου γελέ μου. Κάτσε το γυαλιό σου τρέλα του και μας την ησυχία μας. Έλα μπροστά σου. Πάμε. Να προσέξεις εσύ. Καθίστε είπα. Λοιπόν, ακούστε, ήρθε η μεγάλη ώρα. Δεν είναι καιρός πια για μεγάλα λόγια, μα για μεγάλα έργα. Όσοι φοβούνται να μίσουν τις γυναίκες. Μεγάλο λόγο ξεστόμιση, καπετάνιο. Πάρ' το λόγο πίσω, Καπτατζανή. Βάλ' τώρα τη γλώσσα μέσα. Πολλά λέτε. Ο λόγος είναι λόγος. Το παίρνει ο αγέρας και χάνεται. Τα έργα μένουν. Και εντάξει, παλικάρια θα το δείξουν πολύ σύντομα. Καπτατζανή, το έχουμε κιόλα δείξει. Τα κορμιά μας είναι γεμάτα λαχωματιές. Δεν φοβάται το βρέμενο στην βροχή. Γι' αυτό κι εγώ σου λέω, μεγάλο λόγο ξεστόμιση. Πάει καλά. Λοιπόν, ακούστε τι έχω να σας πω. Πολύ σύντομα θα έχουμε συγγωμό. Στη σύναξη των καπεταναίων στην Κωστίτσα αποφασίστηκε. Ο Μητροπολίτης Γερμανός θα σηκώσει το λάβαρο στην Αγία Λάουρα. Θα είναι το σύνθημα. Τούτο θα γίνει στις 25 του Μάρτη. Σημαντική μέρα. Ναι, Άγια Μέρα του Ευαγγελισμού. Πολλά λόγια δεν θα έχετε. Ούτε με τις γυναίκες, ούτε με τους άλλους. Μόνο με όσους είναι στην εταιρεία. Και αυτούς πάλι θα τους καταλαβαίνετε από τα σημάδια. Τα ξέρετε, έτσι. Πάει καλά, Καπτατζανή. Θα γίνει όπως το λες. Έλα, καπετάνισσα. Μπροστά. Τα μέλη το νερό είχατε, ωραία. Είστε ανάξερα. Τι μυαλό κυβερνάτε. Τι έχει εκεί μέσα. Πολλά λες, γυναίκα. Στη δουλειά σου εσύ. Άσε μας και μη μας πιλατεύεις. Άντε, κάνε ό,τι έχεις να κάνεις και πήγαινε στο καλό. Άκου, Καπτατζανή, μπορεί να είσαι άντρας μου, αλλά και αφέντης αυτού του σπιτιού. Όμως έχω κι εγώ ένα λόγο εδώ μέσα. Καπτατζανή. Καπτατζανή, τι λέει καπετάνισσα. Γυναίκα, ένα λόγο είπα κι άλλον δεν έχω. Το κουμάντο το κάνω εγώ. Το κουμάντο το κάνω εδώ. Άντε, κάνε τι έχεις να κάνεις και άδειασέ μας στον τόπο. Αυτά δεν είναι λόγια για μια γυναίκα. Μ' ακούς, ωραία. Εδώ είναι το σπίτι μου και δεν το κουνάω. Και όποιος θέλει από τα παλικάρια σου, ας έρθει να με κουνήσει. Τις βλέπεις αυτές, ο Ρετζανή. Είναι μωράδες και αδελφές και θέλουν να μάθουν. Έχουν το δικαίωμα να μάθουν. Αύριο μεθαύριο θα τις πρόξει τον κρεμό για να σκοτωθούν για τούτον εδώ τον τόπο. Θα σου γίνουν τις πληγές. Θα μυρολογήσουν σε τάφους. Θα ανανουρίσουν τα παιδιά σας. Θέλουν να ξέρουν. Γυναίκα, το ξέρεις πολύ καλά. Ο σκοπός είναι μεγάλος καιρός. Εσείς οι γυναίκες είστε από άλλη φάσα. Δεν κρατάτε τη γλώσσα σας. Η πατρίδα έχει ανάγκη από όλους εμάς. Αλλά αφήστε τα πολλά για τους άντρες. Τι λέτε τώρα εσείς οι γυναίκες, πώς τα λογιάζετε όλα τούτα. Ο καθένας έχει το δίκιο του, όμως... Μιλείς τώρα κι εσείς. Εγώ, Καπετάνισσα, λέω να μην τους ακούσουμε. Μια ζωή τους ακούμε. Και τι έγινε, είναι ο καιρός να δείξουν το νερό στα βλάκια. Θα κάνουμε κι εμείς το κεφάλι μας. Αφού ο Καπτατζανής δεν μας λογιάζει για ανθρώπους. Τι λες, όρη, θα σε κόψω στα δύο. Κράτα την παλικαριά σου για τους Τούρκους. Κατάλαβες, σηκώσαν παράκι τη γυναίκη. Καλό με το δεν μπορεί Το μυαλό τους είναι απ' έξω από το κεφάλι. Χάλασε ο κόσμος. Εδώ καλά διαχάρονται βαρκούλες αρβελείς. Το μυαλό σου χάλασε, Ελευθέρη. Αφήστε τα μεγάλα λόγια. Χορτάσαμε πια τόσα χρόνια. Φτάνει, ωραία πατριώτες. Η αξιάδα και η γερουσίνη του μυαλού και του κορμιού δεν μετριούνται με λόγια, έτσι. Πήραμε μια απόφαση. Πάει και τελείως. Σώνουν οι κουβέντες.
Και εσείς οι γυναίκες πιάσετε κάτι καμιά δουλειά. Ανοίξτε, ανοίξτε. Καλώς τα παλικάρια. Τι είναι ρε παλικάρι. Μήνυμα φέρει, καπετάνης στην Πουστίτσα, από τους πλαιστούς. Έπεσε ένα σε παγίδα και λαδότη. Κατάφερε και ξέφυγε. Τον βρήκαμε σε μια ρημακιά. Παραπατούσε. Έχανε πολύ αίμα. Μας είπε για το μήνυμα. Τι έχεις ρε παλικάρι? Τι είναι μωρέ, τι συμβαίνει λοιπόν? Σου φέρνει μήνυμα, καπετάνιο. Αλήθεια ωραία. Το είχε θέλω μαζί του. Μόνο πεθάνω μας είπε, θα του πάρει και γιος του, κάθε τζανί. Καπτατζανί, θέλω να σου... το μήνυμα. Κουράγιο παλικάρι μου, οι γυναίκες θα σε περιποιηθούν. Όχι, το ξέρω. Θέλει ψωή μου. Ένα θέλω. Ένα λυπάμαι. Να προσέχετε παιδιά μου την πατρίδα. Την πατρίδα. Την πατρίδα. Basta τώρα. Μετά από αυτά και πρέπει να Πήγε από βόλη, μην τον κλαίτε, δεν έχει σε χαρά.
Ολίμερη στο πόλεμο. Πάμε τα λόγια. Πέσω τον Γιώργο. Ολίμερη. Κοιτάξτε τώρα, πάει αυτός. Για την πατρίδα ο θάνατος δεν είναι. Χαρά είναι. Μόνο πες μας απαντή. Τι λέει η γραφή? Ανοίξτε το γιαούριδες! Καπτατζανή, πάρε τα παλικάρια σου μέσα. Μην φύγετε. Καλά, θα βρω μια δικαιολογία. Γιατί αυτοί οι μασεβέκητες μπορεί να μας χαλάσουν. Γι' αυτό να έχετε στο νου σας. Ανοίξτε λοιπόν! Α, δεν μου την ειδώνετε! Ανοίξτε ο κατάρατη! Τι είναι αυτός πάλι! Από τον ουρανό έρχεσαι! Ποιος προβογιαούρης είναι! Στην πόρτα τον βρήκαμε αγάπη μου, καθώς ερχόμασταν. Δεν τον ξέρεις. Φωνάξαμε την καπετάνισσα. Το πήραμε μέσα. Πεθαμένος είναι. Αυτό είναι όλο. Αυτό είναι όλο! Αυτά είχατε να πείτε! Ναι, αυτό είναι όλο. Τίποτα άλλο. Άσε τις γυναίκες να μυρολογήσουν τον νεκρό. Αυτόν εγώ το ξέρω το προβογιαούρη! Το χαράσαμε σε ρημαδιά! Αλήθεια, ωραία! Αλήθεια, πολύ χρονεμένη μάγα! Μα τον προφήτη τον είδα κι εγώ ίδιος. Δεν ξέρω πώς κατάφερε και έφτασε εγώ. Την ώρα που θα το βιάναμε, μπήκαν στη μέση κάτι γιαούριδες και άρχισαν να μας ρίχνουν. Τότε βρήκε την ευκαιρία και εξέφυγε. Εσύ! Λέω εσύ! Δεν ξέρεις τίποτα, Τι να ξέρω, αγάπη. Θα ρίξω πως τον ξέρω τον εδώ. Ούτε από τα μέρη μας είναι. Στην πόρτα μου βρέθηκε. Και οι γυναίκες. Και οι γυναίκες λοιπόν. Λέγει ο γιαούρισα και τις έσπαξα. Για ποιο λόγο να επιλέξεις τη δικιά σου πόρτα αυτός ο γιαούρης? Καπιτάνισσα να πεις. Εσύ. Αγά. Αγά, παράτα τις παλικαριές. Γιατί μα το Θεό. Για όποιος όλοι καταραμένοι, τι να κάνεις? Χαλάσατε μωρέ! Πίσω ρε, άφησε το καημό είπα. Να τις φάρεις αργά! Άστε σε μένα αργά! Είσαι ωραία, θα μας περάσει μια κοιτίδες! Έλα ρε αγά παλικαρά που είμαστε σώρο να τα βάλεις και με γυναίκες. Το κάνεις. Ενίως. Θα κρεμάσουμε τους χείλους, τις χάρες, τις χάρες. Άτιμε! Πέτανε! Διακατάρα τι με φάγατε. Θα την πληρώσω ρε αγά. Εγώ θα σε χαλάσω. Φιλιά! Όχι! Ορμάτε τους μωρέ, πάτε τους. Με πλώχατε μωρέ! Με πλώχατε! Εγώ σκόταξα αγά. Εγώ σε χάλασα. Με τούτο το μαχαίρι θα χαλάσουμε τη δουλειά. Σύχασε τώρα! Μπήκε το νερό στα βλάκια, άντρε μου. Ό,τι γράφει δεν ξεγράφει. Μπήκαμε για τα καλά στο χορό και θα χορέψουμε. Θα δείξεις καλά, καπετάνισσα, πώς γίνεται καλά στο χορό. Το χορό της ζωής και του θανάτου. Γεννάει με το ένα χέρι γυναίκα, γεννάει τη ζωή. Και αν χρειαστεί με το άλλο, παίρνει και το θάνατο. Υπάρχει εδώ μέσα μια καρδιά. Μια καρδιά που μας προστάζει. Είναι ο Θεός και ο τόπος τούτος η Ελλάδα. Θέλω να πω, μια καρδιά και τα δύο. Αυτά μας παίρνουν από το χέρι και αυτά κοιμούν τα πόδια και τους λένε τραβάτε μπροστά μωρέ, τραβάτε. Και τώρα πετάξτε έξω αυτά τα φρασίμια. Και εσύ καπτατζανή, σήκαμε στη γραφή. Και τώρα αδέρφια ήρθε η μεγάλη ώρα. Μα δεν είμαι άκρος εγώ να σας εξηγήσω τη γραφή τούτη. Μα τι λες Καπτατζάνη? Ποιος είναι? Τι λέει? Κάντε πέρα αδέρφια. Σταθείτε γύρω. Και τώρα θα σας δείξω αυτό που θα μας ομιλήσει τη γραφή. Και θα μας πει τις βουλές των καπεταναίων. Μα τι λέει? Ποιος θα μας δείξει? Άλλο και τούτο. Δεν έχω πολλά
Μα τι λες! Ποιος είναι! Αλήθεια! Ο Ασημάκης Αΐμης, από τους πρώτους Φιλιππούς. Κεφάλι μεγάλο μαθές. Εμείς δεν είμαστε τίποτε μπροστά του. Μα τι λες! Αλήθεια τώρα. Πώς? Συχάσαι τώρα, συχάσαι. Και τώρα θα σας εξηγήσω ο ίδιος η γραφή. Να ακούτε μόνο. Ο Ασημάκης θα μας ερμηνεύει από εδώ τη μέρα. Πατριώτες, πατριώτες, ο Θεός της Ελλάδος είναι μεγάλος, είναι παντού, είναι μαζί μας αυτή τη στιγμή. 2 χρόνια τώρα που με εντολή της εταιρείας έχω κατεβεί στο Μοριά για να φωτίσω τους πατριώτες στο μεγάλο μυστικό. Αυτά τα 2 χρόνια έχω περάσει βουνά, κάμπους, ποτάμια. Έμεινα νύχτες δυστυχώς. Με έπνιξαν τα χιόνια και οι ζέστες. Όμως όπου και να βρισκόμουν, μίλαγε μέσα η φωνή της πατρίδας μου. Γνώρισα κόσμο και κοσμάκι. Εδώ ήμουν ο Τρελογιαννιός, αλλού ήμουνα ο Γιάννης ο Πραγματευτής και σε άλλο χωριό ξανά ο καλόγερος Ιωάννης. Και τώρα θα σε εξηγήσω τη γραφή. Εμείς το ελληνικό έθνος των χριστιανών, βλέποντας ότι μας καταθρονεί το Οθωμανικό έθνος και σκοπεύει τον όλεθρον εναντίον μας, πότε με ένα και πότε με άλλο τρόπο, αποφασίσαμε σταθερόν ή να αποθάνομεν όλοι ή να ελευθερωθόμεν. Και τούτου ένεκα βαστούμε τα όπλα ισχύρας, ζητούντες τα δικαιώματά μας. Αδέλφια, αυτή είναι η πρώτη διακήρυξη της Ελληνικής Επαναστάσεως. Σε λίγο καιρό θα είναι στα χέρια όλων των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Εγώ, Ασημάκης, σας λέω, τούτο θα νικήσουμε και θα ελευθερωθούμε. Είναι θέλημα του Θεού. Ήρθε η Άγια ώρα. Και πότε θα γίνει ο σηκωμός? Όλος ο κόσμος εδώ είναι ξεσηκωμένος. Ρωτούν για να μάθουν. Ασημάκη, κάτι άλλο. Τι θες, Παπετάμισα? Θέλω να μας λογιάσετε και εμάς τις γυναίκες στον αγώνα. Κοντά σας, μαζί σας. Παπετάμισα, το απόδειξες πριν από λίγο. Κανένας δεν μπορεί να σου πει όχι. Και εγώ να στο έλεγα, πήρες μοναχή σου το δικαίωμα. Μαζί μας λοιπόν. Η Ελλάδα έχει ανάγκη όλα τα παιδιά της. Μπράβο, Παπετάμισα! Και πότε θα γίνει ο σηκωμός, δεν θα μας πεις? Σε λίγο όλη η Ελλάδα θα έχει σηκωθεί στο πόδι. Με ξύλα, με πέτρες, με μαχαίρια, με τουφέκια. Όλοι μας θα ξεκινήσουμε το μεγάλο αγώνα. Όποιος μπορεί να σηκώσει έστω και ένα λιθάρι στο χέρι του, θα είναι χρήσιμος. Και πότε θα γίνει ο σηκωμός, δεν θα μας πεις? Ορίστηκε στις 25 του Μάρτη. Σημαδιακή μέρα. Μεγάλη η χάρη της Παναγιάς που γιορτάζει. Μεγάλη μέρα. Όμως η μέρα είναι ακόμα μακριά και τότε τα πράγματα αλλάξανε. Οι Τούρκοι θα ζητήσουν σε λίγο τα ναγά, τους άλλους. Τι γίνεται, κάτι πρέπει να γίνει. Ασημάκη, ποια είναι η γνώμη σου? Οι καπεταναίοι στη Βοστίτσα αποφάσισαν να γίνει στις 25 του Μάρτη. Τώρα όμως πρέπει μόνοι μας να διευθεντεύσουμε τη ζωή μας και τον τόπο μας. Γι' αυτό λοιπόν γονατίστε. Μεγάλη μέρα. Τι λες, ωραία, είχα στο μυαλό σου. Σώπα στη στράτη, πράξε μόνο ό,τι λέει. Γονατίστε, είπα. Που είναι ό,τι πιο σπουδαιότερο πράγμα για όλους μας. Μια σημαία. Ναι, μια σημαία. Είναι κάτι ιερό. Και τώρα πείτε όλοι, επαναλαμβάνετε μαζί μου. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να πολεμήσω για την πίστη. Να πολεμήσω για την πίστη. Για την πατρίδα. Και για την πατρίδα. Ελευθερία ή θάνατος. Ελευθερία ή θάνατος. Πατριώτες, ακούστε! Ο τόπος μας είναι κιόλας ελεύθερος. Ελεύθερος, λέω. Ελευθερία ή θάνατος. Πάμε τώρα να το πούμε σε όλους. Να κατέβουν τα παλικάρια από τα βουνά. Να μαζωθούν οι γυναίκες. Να οργανωθούμε.
χρωστάει. Τίποτα δεν μου χρωστάτε. Ο κάθε ελληνικός τόπος είναι πατρίδα. Και τώρα όλοι να πάμε εκεί που μας προστάζει το μεγάλο χρέος. Πάμε! Έλεσε!